Αρνάκι γάλακτος εκλεκτό. Εκλεκτό μείγμα αρωματικών μπαχαρικών και μια προσεγμένη μαρινάδα θα μας δώσουν ένα ξεχωριστό κοντοσούβλι αρνίσιο. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος ο Μαλιώρας και μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας Grill Philosophy μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο. Η φιλοσοφία μας δεν είναι τα περίτεχνα μαριναριίσματα και οι συνταγές ψησίματος, αλλά η καλή παρέα. Τη δικιά μου την περιμένω σε λίγο. Αλλά πάμε μερικές ώρες πριν να δούμε την προετοιμασία για το αρνίσιο κοντοσούβλι. Καλά ψησίματα σε όλους. Σήμερα τα μπαχαρικά θα τα ετοιμάσω στο καινούργιο μου πέτρινο γουδί που από μέρες περίμενα. Είναι χειροποίητο και πιστεύω ότι εδώ συνθλίβονται καλύτερα τα μπαχαρικά και απελευθερώνουν όλα τα αιθέρια έλαια τους. Θα χρειαστούμε 3 γραμμάρια κάρδαμο σε σπόρους, 4 γραμμάρια πιπέρι μαύρο σε σπόρους, μισό γραμμάριο κίμινο, αγριοκίμινο συγκεκριμένα, σε σπόρους. Πάμε πρώτα να συνθλίψουμε αυτά. Θέλει υπομονή και χρόνο, αλλά το αποτέλεσμα θα σας ανταμείψει. Θα προσθέσουμε 36 γραμμάρια καλό θαλασσινό αλάτι. Εμείς προτιμούμε ανθό αλατιό. Και επειδή και αυτό είναι χοντρό, θα το χτυπήσουμε εδώ στο γουδί και θα ενσωματωθούν στο αλάτι όλα τα αρώματα από τα μπαχαρικά μας. Δεν τελειώσαμε ακόμα με τα μπαχαρικά, έχουμε κι άλλα. 2 γραμμάρια μπαχάρι τριμμένο. Και τέλος μισό γραμμάριο κανέλα και ινάνης τριμμένη. Και πάμε για το τελικό χτύπημα. Θα πρέπει να τα χτυπήσουμε πολύ καλά, να γίνουν όσο το δυνατόν πιο λεπτόκουπα και να απελευθερώσουν τα μπαχαρικά το αρώμά τους, το οποίο θα ενσωματωθεί με το αλάτι και θα μπορεί να γίνει καλύτερη διασπορά στο κρέας. Υπομονή λοιπόν. Έτοιμα. Εδώ έχουμε αρνάκι γάλακτος, 3 κιλά περίπου. Τα κομμάτια του κρέατος είναι από το μπούτι μέχρι εκεί που ξεκινάει η σπαλομπριζόλα. Είναι κομμένα κατάλληλα για να κάνουμε ένα μεγάλο κοντοσούβλι. Τα απλώνουμε πάνω σε μία λαδόκολλα και προσθέτουμε τα μπαχαρικά με το αλάτι. Τα απλώνουμε κατά τέτοιο τρόπο να μπορούν να πάει παντού το μπαχαρικό μας. Μοσχομυρίζει. Τα γυρίζουμε και από την άλλη πλευρά. Όσο πιο ομοιόμορφη η κατανομή των μπαχαρικών, τόσο καλύτερα. Ανακατεύουμε. Μοσχομύρισε το μείγμα των μπαχαρικών. Τελειώσαμε με το πρώτο στάδιο. Βάζουμε το κρέας σε ένα σκεύος. Θα προσθέσουμε 3 σκοταλιές ψιλοκομμένο μαϊδανό. Ανακατεύουμε καλά να πάει ο μαϊδανός παντού και να είναι ψιλοκομμένος. Προσθέτουμε 300 γραμμάρια κρεμμύδι πολτοποιημένο μαζί με 3 σκελίδες σκόρδο.
μαζί με το ζουμί. Ανακατεύουμε να πάει παντού. Ανακατεύουμε καλά και το αφήνουμε για 2 ώρες τουλάχιστον στο ψυγείο να μαριναριστεί. Ανάβουμε τα κάρβουνα, τα οποία κάρβουνα ανάβουν ανάποδα από πάνω προς τα κάτω. Γι' αυτό το προσάναμα, βαμβάκι με ενόπνευμα, το βάζουμε στην κορυφή. Εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Αυτά τα 2 τα μικρά τα έχουμε και με ζετάκι από ένα. Πιούμε και κάνα κρασί. Για το κρασάκι φυσικά. Για ρίχτα πάνω. Τα μικρά θα βγουν πολύ γρήγορα, έχουν το ίδιο μαρινάρισμα, οπότε θα δούμε αν υπάρχει και ουσιαστική διαφορά στη γεύση. Το ότι θα βγουν όμως γρήγορα είναι πολύ σημαντικό. Και ο κιμάς για τα μικρά, με περιστροφή για διαφορετική γεύση. Μικρές σούβλες και μεγάλη, όλα μαζί. Οι μικρές είναι το μεζεδάκι μας, θα βγουν πολύ γρήγορα. Παϊδάκι στη λάμα, έχετε ψήσει? Υπάρχουν πολλοί τρόποι για να ψήσεις τελικά. Όταν έχουμε πολύ δυνατή φωτιά, ψήνουμε λίγο πιο μακριά. Σύντομα θα κατέβουμε πιο χαμηλά. 2 έρχονται, 2 φεύγουν. Και συνεχίζουμε. Τα μικρά είναι έτοιμα. Ας δοκιμάσουμε πρώτα το ένα. Να δούμε τη γεύση. Καλοψημένο. Απίστευτα αρώματα. Ήρθε η ώρα να το κατεβάσουμε πιο χαμηλά. Τώρα ψήνουμε πολύ κοντά στα κάρβουνα. Θέλει δυνατή φωτιά τώρα το κοντοσούβλι μας. Εμείς συνεχίζουμε με τον κιμά. Έχουμε ψήσει αρκετά μέχρι τώρα. Λίγο, γιατί τρώγοντας έρχεται η όρεξη. Τέλεια ακόμα. Σε λίγο θα πάρουμε μια μέτρηση να δω πού βρίσκεται εσωτερικά η θερμοκρασία. Κοντά στους 75 βαθμούς. Κοντεύουμε. Θα ανοίξω τη φωτιά. Θα ανοίξω τα κάρβουνα για να δυναμώσουμε την ένταση της θερμότητας. Θα ψήσουμε για 10 λεπτά ακόμα εδώ, σε πολύ δυνατή φωτιά και θα βγάλουμε.
αρχίζει να φρίζει έντονα. Να το κατεβάσουμε από τη φωτιά πριν σταματήσει να φρίζει. Είναι έτοιμο. Μετά από 7-8 λεπτά ξεσκεπάζουμε και ξεσουβλίζουμε. Έχω και βοηθό. Καλοψημένο και ζουμερό, μαλακό πολύ, απίθανη γεύση, πιο διαφορετικό από το μικρό, το οποίο μικρό ήταν πιο ξεροψημένο, πιο τραγανό.